Όταν οι κεντρικές τράπεζες τυπώνουν χρήμα, όλοι κερδίζουν, σωστά? Λάθος. Κάποιοι κερδίζουν πρώτοι και οι υπόλοιποι απλά πληρώνουν το λογαριασμό. Αυτό είναι το λεγόμενο Cantillon Effect και εξηγεί γιατί ο πληθωρισμός δεν είναι για όλους δίκαιος. Καλησπέρα και καλώς ήρθες σε ένα ακόμα βίντεο. Το σημερινό βίντεο είναι λίγο διαφορετικό και θα μιλήσουμε για το Cantillon Effect. Πριν ξεκινήσουμε να πω το προφανές, δεν αποτελώ επενδυτικός σύμβουλος. Το βίντεο αυτό γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς σκοπούς και οτιδήποτε υποθεί σε αυτό το βίντεο μπορεί να είναι κάλλιστα λάθος. Θα πρέπει πάντα να κάνετε τη δική σας έρευνα. Το 18ο αιώνα λοιπόν, ο Richard Cantillon ήταν ο πρώτος που παρατήρησε ότι το χρήμα δεν διαχέεται ομοιόμορφα μέσα σε μια κοινωνία. Όταν διαχέεται νέο χρήμα, μέσω QE για παράδειγμα, οι πρώτοι που υποφελούνται είναι αυτοί που είναι πιο κοντά στην πηγή. Άρα τράπεζες, κυβερνήσεις, hedge funds, μεγάλες εταιρείες, μέχρι η ρευστότητα να φτάσει στους πολίτες, οι τιμές των assets έχουν ήδη ανέβει. Δείτε το σαν ροή χρήματος. Κεντρικές τράπεζες, funds, εταιρείες, asset markets, καταναλωτές και εργαζόμενοι. Οι πρώτοι αγοράζουν assets με νέο φθηνό χρήμα. Χαμηλά επιτόκια, εκτύπωση χρήματος, θετικό για αυτούς καθώς έχουν πρόσβαση ευκολότερα σε χρήμα, πάρα πολύ φθηνότερα δάνεια για παράδειγμα, και αυτό το χρήμα μπορεί να μπει σε hard assets, ανεβάζοντας τις τιμές των assets με νέο φθηνό χρήμα. Άρα κερδίζουν διπλά. Πρώτον, από τα αυξανόμενα assets, δεύτερον, από τα χαμηλότερα επιτόκια. Έτσι δημιουργείται το λεγόμενο asset inflation, χωρίς αντίστοιχη αύξηση στην πραγματική οικονομία. Και καταλαβαίνετε γιατί ο πληθωρισμός κάνει κακό στις χαμηλότερες τάξεις και ανοίγει την ψαλίδα μεταξύ πλουσιών και φτωχών. Αυτό είναι το παιχνίδι το οποίο καλούμαστε να ζήσουμε στον σημερινό κόσμο. Δεν κρίνω αυτή τη στιγμή το αν είναι καλό ή κακό, ούτε το τι θα μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Αυτό που λέω είναι ότι καλούμαστε να παίξουμε αυτό το παιχνίδι, θέλοντας και μη θα πρέπει να μάθουμε τους όρους του. Θα πρέπει να κατανοήσουμε έννοιες όπως ο πληθωρισμός, τι είναι το χρήμα, γιατί εκτυπώνεται, από ποιον, σε ποια σημεία ρέει πρώτα και τι σημαίνει αυτό για τα υπόλοιπα assets. Το money debasement, η εξαθλίωση του fiat currency, δηλαδή του χρήματος που χρησιμοποιούμε καθημερινά για τις συναλλαγές μας, είναι ο νούμερο ένα λόγος που τα assets ανεβαίνουν σε αξία. Είναι μια πλασματική αύξηση, καθώς αυτό που εξαθλιώνεται είναι το ίδιο το χρήμα λόγω της εκτύπωσης. Με άλλα λόγια, ο πληθωρισμός δεν είναι φορολογία για όλους. Ποιοι κερδίζουν και ποιοι χάνουν τώρα? Κερδισμένοι. Οι insiders, όπως τράπεζες, μεγάλοι επενδυτές, κυβερνήσεις, εταιρείες. Επίσης, όσοι κατέχουν assets, μετοχές, ακίνητα, ομόλογα, bitcoin, χαμένοι. Ποιοι είναι οι χαμένοι όμως? Όσοι επιλέγουν να αγνοούν αυτό το παιχνίδι και είναι οι απλοί εργαζόμενοι, η μεσαία τάξη, όσοι έχουν μόνο μετρητά και έχουν μάθει σε αυτό που οι παλιότεροι έλεγαν δουλεύω για να βάλω κάτι στην άκρη. Προσοχή, δεν λέω ότι είναι κακό να κρατάς μετρητά, σε αρκετές περιπτώσεις είναι σωτήριο. Π.χ. αν γίνει μια μεγάλη κρίση, το να έχεις μετρητά είναι δύναμη, διότι εκεί μπορείς να αγοράσεις φθηνότερα. Οι χαμένοι λοιπόν είναι αυτοί που προσπαθούν να δουλέψουν και να αποθηκεύσουν όσο περισσότερα χρήματα για να βγουν από όλο αυτό, γιατί στην ουσία κυνηγάνε τον εαυτό τους στην ουρά τους. Και εννοείται ότι το παιχνίδι είναι άνισο γιατί δεν έχουν όλοι πρόσβαση σε καλό χρέος ή σε leverage. Δεν έχουν όλοι την ίδια πρόσβαση σε δάνεια, δεν έχουν όλοι την ίδια μεταχείριση στα δάνεια και την ίδια πρόσβαση σε χρήμα. Και επίσης δεν έχουν εκπαιδευτεί για να ξέρουν πώς θα το αξιοποιήσουν. Πάμε να δούμε και ένα σύγχρονο παράδειγμα όμως. Το 2020 και το 2021, μετά τον COVID, η αγορά ακινήτων εκτοξεύθηκε. Από τότε μέχρι και σήμερα, assets όπως ο Nasdaq, το bitcoin, ο χρυσός και διάφορες μεμονωμένες μετοχές έχουν πολλαπλασιάσει την αξία τους, ενώ την ίδια στιγμή οι μισθοί έμειναν στάσιμοι. Η μεσαία τάξη λοιπόν βρέθηκε να πληρώνει τον πληθωρισμό στα προϊόντα χωρίς να έχει επενδυτικά κέρδη. Ένα παράδειγμα είναι το bitcoin. Το bitcoin είναι το αντίθετο του Cantillon Effect, καθώς δεν μπορεί να τυπωθεί, όλοι έχουν την ίδια πρόσβαση και το σύστημα είναι προγραμματισμένο και διαφανές. Κάθε σατόση είναι ίσο. Εννοείται ότι κάποιος ο οποίος είναι οικονομολόγος στο επάγγελμα μπορεί να μπει πιο βαθιά και να ψάξει κριτήρια όπως το πότε η Fed επιλέγει να εκτυπωθεί χρήμα,
Μπορεί να μην το κάνει άμεσα, αλλά έμεσα με την μείωση επιτοκίων, με το πότε αφαιρεί ή προσθέτει assets στο balance sheet της, με κάποιες μεταβλητές τις οποίες μπορεί να πειράξει αυτή ανάλογα με τα νούμερα του πληθωρισμού και της ανεργίας και να κατευθύνει την οικονομία εκεί που θέλει. Πού θέλει να την κατευθύνει? Σε μια κατάσταση η οποία είναι περισσότερο παραγωγική, θα έλεγε κάποιος. Δηλαδή, οι κεντρικές τράπεζες αυτό που θέλουν είναι να υπάρχει παραγωγικότητα και λιγότερη ανεργία. Δηλαδή, όλο και περισσότερος κόσμος να είναι παραγωγικός ώστε η οικονομία να προοδεύει, οι μεγάλες εταιρείες να προοδεύουν, να κινείται το χρήμα. Αυτός είναι ο απότερος σκοπός και αυτός είναι και ο λόγος που όταν κάνει spike η ανεργία, τότε έχουμε τη λεγόμενη ύφεση. Αλλά αυτό είναι ένα θέμα συζήτησης για κάποιο άλλο βίντεο. Για να συνοψίσουμε λοιπόν. Όταν οι κεντρικές τράπεζες δημιουργούν νέο χρήμα, αυτό δεν φτάνει σε όλους ταυτόχρονα. Πρώτοι το παίρνουν όσοι έχουν άμεση πρόσβαση στην πηγή. Δηλαδή τράπεζες, hedge funds, κυβερνήσεις και μεγάλες εταιρείες. Αυτοί χρησιμοποιούν το νέο φτηνό χρήμα για να αγοράσουν assets όπως μετοχές, ακίνητα, ομόλογα, ανεβάζοντας έτσι τις τιμές τους, τις οποίες κατέχουν ήδη. Μέχρι να φτάσει το νέο χρήμα στην πραγματική οικονομία, οι τιμές έχουν ήδη ανέβει, αλλά οι μισθοί όχι. Οι πλούσιοι κερδίζουν από την άνοδο των assets, ενώ η μεσαία τάξη χάνει αγοραστική δύναμη. Με απλά λόγια, ο πληθωρισμός ξεκινάει από την κορυφή και φτάνει καθυστερημένα στη βάση. Οι πρώτοι που αγγίζουν το νέο χρήμα κερδίζουν, οι τελευταίοι πληρώνουν το κόστος. Το bitcoin και τα hard assets είναι ένας τρόπος αντιστάθμισης, καθώς δεν μπορεί να εκτυπωθεί. Το Candyllion Effect εξηγεί το γιατί η φτώχεια δεν είναι κάτι τυχαίο, αλλά κάτι σχεδιασμένο. Όσο τυπώνουν χρήμα, η ανισότητα θα αυξάνεται. Εκτός και αν κρατάς κάτι το οποίο δεν μπορεί να τυπωθεί. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.